Το 2005 θα παίξει τη Μάρο στο κόκκινο δωμάτιο. Εκεί γνώρισα και τον άντρα μου. Εντάξει, ήταν. Για μένα είναι το αγαπημένο μου. Πότε κατάλαβες ότι αυτός ο ρόλος θα σε ακολουθεί για πάντα? Γιατί νομίζω Ακόμα δεν το έχω καταλάβει, Χριστόφορε. πολλοί. Δεν ξέρω γιατί με ακολουθεί αυτός ο ρόλος για πάντα. Και με ακολουθεί και σε προσωπικές στιγμές. Δηλαδή, κάποια στιγμή στο σπίτι μου έβαλα τέντες. Τότε, κοντά στο κόκκινο δωμάτιο. Και είχαμε 8 η ώρα ραντεβού να έρθουν οι άνθρωποι, 2 άνθρωποι τέλος πάντων, να βάλουν τέντες. Είναι 8 και 10 και χτυπάει το κουδούνι. Ανεβαίνουν πάνω, μπαίνουν μέσα με σκυμμένο το κεφάλι. Λέω καλημέρα, καλημέρα, καλημέρα. Και πάνε κατευθείαν στο μπαλκόνι. Θέλετε ένα καφεδάκι να σας φτιάξω, θέλετε αυτό? Κολλάνε λίγο. Ναι, έναν ελληνικό, ξέρω, δεν θυμάμαι τώρα, πριν πολλά χρόνια. Τους βγάζω τον καφέ, τους βγάζω νεράκι, τους βγάζω κεκάκι. Μπαίνω πάλι μέσα, λέω: ό,τι θέλετε, πείτε μου. Κάτω τους βλέπω ψου, λέγανε. Λέω: να σου πούμε κάτι. Επειδή αργήσαμε, νομίζαμε θα μας βάλει στις φωνές. Λέω: δεν είναι δυνατό. Δεν μπορώ να το πιστέψω αυτό το πράγμα. Λέω: όχι. Δεν παίζω δεν παίζουμε στο σύριαλ εδώ. Είναι ζωή κανονική.